έχω την εντύπωση ότι έφτασε η ώρα που πρέπει να λέμε την αλήθεια. Αυτόν είπα. Λέτε δηλαδή ότι σε οποιαδήποτε μορφή λύσης, ακόμα και όλοι οι πρόεδροι της Δημοκρατίας, 7 στην αριθμό, Μακάριος, Κυπριανού, Βασιλείου, Κληρίδης Δεκαετία, Τάσος Παδόπουλος, Χριστόφιας και τώρα ο Νίκος Αναστασιάδης 7ος στην σειρά, ουδής ποτέ διεκδίκησε υπό ελληνοκυπριακή διοίκηση την Κερίνια, και άρα λέτε στους Κερινιώτες και να επιστρέψετε θα είσαστε υπό τουρκική διοίκηση. Ρεαλιστικά ομιλούντες και με την αλήθεια πάντοτε, βεβαίως αυτό λέω και αυτόν και υπογράφω κάτω από αυτόν που λέω, κύριε Μαύρο, γιατί θεωρώ ότι φτάνει τα πατριωτικά φούμαρα για να κοροϊδεύουμε ανθρώπους και ανθρώπινες ψυχές